Και εδώ βλέπουμε και τις εγκαταστάσεις του Νέστορα. Ωραία είναι. Έχει ένα αγωνιακό ωραίο κουμάσι στην κορφή του βουνού. Βλέπουμε και τους αγροβολισμένους. Ναι, έτοιμοι παιδιά, όλος ο κόσμος έχει έρθει. Τα πιάνεις μέχρι ψηλά. Πολύ ψηλά. Εμείς είχαμε ένα που μας τράβηξε, ένα περιστέρι έπιανε και το είχαμε. Ναι. Στα 50 μέτρα. Άλλο δεν βλέπαμε τίποτα. Όλα θα τα βλέπετε, όλα. Μόνο αυτό το πράγμα. Μόνο αυτό το πράγμα. Για να δούμε. Εδώ έχει άλλο τρόπο Νέστορας. Ναι, είναι από το κλασικό. Αυτό ήταν. Μπράβο. Και φυσάει και ανάποδα καιρός. Μπράβο ρε Νέστορα. Μας έφτιαξες τώρα. Τα κοπάνισε πίσω, εδώ φυσάει τώρα πια. Ξεκινάνε πια οι αέριδες. Τέρμα τα ψέματα. Όσοι προλάβανε και πετάξανε με απνίες. Τώρα αρχίζει ο αέρας εδώ πια. Ο κλασικός κοζανίτικος, βέβαια τα πουλιά είναι μαθημένα αυτά. Σε σκληρούς καιρούς. Και βγάζουν όπως βλέπετε και προγράμματα. Παρόλο που φυσάει. Ορίστε κύριε. Άλλαξε τελείως. Τώρα ψάχνουμε. Τα πουλιά πάνε πέρα δόθε κύριε. Ακούτε και τις διάφορες κριτικές που κάνει εδώ ο κόσμος. Ένα καραμπέρι τενακλή έχουμε πιάσει εδώ. Εδώ είναι όλο. Όλοι ζιγ-ζαγ πάνε. Και τώρα βλέπουμε ένα τζινί που πετάει όρθια και έχει και δύο καρφίτσες στη δεξιά μεριά. Τσακυρωμάτης είναι. Να κι άλλο είναι. Να και αυτό εδώ το θεαματικό. Αυτός εδώ είναι ο τζινής ο τσακυρωμάτης. Όπως βλέπετε το άλλο του μάτι είναι μαύρο και το άλλο είναι άσπρο. Και έχει και μια καρφίτσα αριστερά. Φαίνεται ολοκάθαρα. Μπήκε μέσα στο σύννεφο αυτός. Κάτσε να πιάσουμε και λίγο την ομάδα. Να και η ομάδα. Φύγανε πολύ πίσω. Τα έχει κοπανίσει ο καιρός από πίσω τα πουλιά. Όταν μπαίνει μέσα στη γαλανάδα που βλέπετε τώρα χάνεται να ξαναβγεί πάλι. Ένας καραμπέρις εδώ. Περπατητά, να και άλλο ένα. Κι άλλος καραμπέρις. Τι να το κάνουμε. Έτσι, μπράβο, μέσα στη συννεφιά πηγαίνει να σας βλέπουμε καλύτερα. Εδώ έχουμε πιάσει μια διαδούλα. Βλέπουμε ένα καρακανάτι που έχει μια καρφίτσα αριστερά. Και είναι και τσακυρωμάτης, ναι. Βλέπετε το μάτι του φαίνεται το να είναι λίγο πιο μαύρο. Να και ένας καραμπέρις εδώ. Πολύ πίσω έχουν φύγει τα παιδιά. Θα δείχνουμε ένα γιατί έχουν σκορπίσει τώρα πια. Δεν πρόλαβα. Δεν πάτησε το χρόνο. Δεν πρόλαβα. Ακριβώς από πάνω. Ναι, ήρθαν τα παιδιά, έχουν έρθει. Σκαρφαλώνουν ένα-ένα και έρχονται. Μαζεύονται. Μια διαδούλα εδώ έχουμε πιάσει πολύ καλή. Εδώ είμαστε τέρμα zoom, σε λίγο δεν φαίνονται. Θα προσπαθήσουμε να πιάσουμε και την επιστροφή τώρα. Έρχονται τα πουλιά μου, τα καλές έρχονται. Τα δικά μου. Ναι. Αναλόγως. Ωραία. Για να λες αναλόγως θα έρθουν όλα στα στραπές. Άμα θέλουν να δουν τα μούτρα μας θα έρθουν να πάρουν. Άμα βαρεθούν πάνε. Ακούτε και τις δηλώσεις. Άμα δουν το τσίπο, τους κατεβούν. Ναι. Ένα αρακί εδώ. Κεράσουμε πάστα. Εμείς πάντως κερνάμε. Για να δούμε λοιπόν και τις επιστροφές. Τέρμα ο ανήφορος να θα προσπαθήσουμε και τον κατήφορο. Πολωνέζα. Άμα είναι και εμείς πέφτουμε έτσι ρε. Για λέγε φίλε εσύ που τα ξέρεις εδώ, θα έρθουν τα πουλιά. Νέστορα. Ναι, εσένα. Θα έρθουν έτσι. Θα ξαναέρθα, θα έρθουν. Μπράβο. Και εδώ βλέπουμε ένα πλάνο τον κόσμο. Τους ακροβολισμένους. Πολύ ανηφορά, είναι πολύ ψωμά εδώ.
Έχεις χρόνο ακόμα, έχεις, άμα δεν τα αφήσεις λίγο. Αρκεί να δεις εσύ να τα αφήσεις, έτσι. Πάρε παιδί μου που τελείωσε ο χρόνος. Όχι, έχεις ακόμα χρόνο. Εδώ βλέπουμε και το εκκλησάκι του Νέστορα. Όλα δουλεύουν ρολόι, κομπλέ. Ορίστε. Και η Τσοπάνα Ρέι. Τώρα βγάζω το γιακατί και να δούμε, θα έρθουνε. Έχει πιάσει και λίγο συννεφιά που θέλω εμείς. Και δεύτερο γιακατί. Όχι, δεν είναι βρώγκος, εδώ βρωγκάει. Από εδώ βγάζουμε το γιακατί και από εκεί βρωγκάμε. Και τα πουλιά για να δούμε τώρα, θα έρθουνε. Ξεκινάμε από το χρόνο 0 τώρα. Δεν βλέπουμε να κουνιάζει τίποτα. Θα δούμε. Έχουν χαθεί τα πουλιά. Όντως έχουν γίνει στάχτη και βούρβουλοι. Ήρθε ο πρώτος, δεύτερος, τρίτος. Όλα. Μπράβο. Ναι. Αστραπές. Πολύ ωραίο πέσο. Μέχρι στιγμής έρχονται όλα, Ναι, μπράβο ρε Νέστορα, μπράβο. Είπαμε Κοζάνη, κύριοι, είμαστε στην Κοζάνη τώρα. Εδώ πέρα δεν αστείευονται στο πεσό, είναι. Ναι. Όλα έρχονται. Θα το σβήσουμε, να έρχεται ακόμα άλλο ένα. Η επιστροφή του ήταν το κάτι άλλο, ήταν συναρπαστική. Και εδώ βλέπουμε τώρα τα πουλιά ήρθαν, μπορούμε να πούμε σε 8 με 9 δευτερόλεπτα. Αυτά εδώ είναι τα πουλιά του Νέστορα. Το φτερό ήταν αυτό που είδατε με αέρα και οι επιστροφές ήταν, ακόμα μια φορά το λέμε, στην Κοζάνη βρισκόμαστε. Το αναμενόμενο. Όλα έρθαν αστραπή και τα μαύρα ήταν αστροπελέκια. Λοιπόν, Νέστορα, η πεταξιά σου και εσένα ήταν πολύ καλή, πάρα πολύ καλή, και αυτό που μας εντυπωσίασε περισσότερο ήταν η επιστροφή. Δηλαδή, με χρονόμετρο κάνανε 8 δευτερόλεπτα να έρθουν μέσα από το πάτημα, από τα καρφιά. Συγχαρητήρια, είχες μια, μιλάμε, τρομακτική επιστροφή, πολύ καλό πέσιμο, έτσι. Και το φτερό λόγω του αέρα καλό ήτανε. Θα μπορούσε να ήταν με άλλο καιρό ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, θες να πεις κάτι κι εσύ? Φίλε, θέλω να ευχαριστήσω εσένα και όλο τον κόσμο για την προσπάθεια που κάνουμε όλοι για την ανάδειξη του περιστεριού. Και τίποτα άλλο, υγεία να έχουμε. Άντε και το χρόνο ακόμα καλύτερα. Καλά πετάματα το χρόνο.